Γεια σας και χρόνια πολλά σε όλους. Σας έχω ετοιμάσει μια εορταστική συνταγή, την οποία μου την έχει δώσει η μαμά του Δημήτρη, η κυρία Κωνσταντίνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Κωνσταντίνα. Είναι μια βασιλόπιτα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Γι' αυτό σίγουρα θα χρειαστούμε ένα μίξερ. Θα βάλουμε τη ζάχαρη και το βούτυρο. Θα αρχίσουμε να το χτυπάμε πάρα πολύ καλά μέχρι να φρατέψει. Μέχρι λοιπόν να χτυπηθεί αυτό, πάμε να ξεχωρίσουμε τα αυγά. Όπως έχουμε πει, πάντα τα αυγά τα σπάμε ξεχωριστά, τα βάζουμε σε ένα δεύτερο μπολ και μετά τα προσθέτουμε μέσα. Μου έπεσε μέσα ένα τσόφλι. Λοιπόν, ο καλύτερος τρόπος να βγάλεις το τσόφλι είναι με ένα τσόφλι. Άρα πάμε να το βρούμε με ένα κομματάκι από αυτό και να το αφαιρέσουμε. Με κουτάλι δύσκολα θα βγει. Τώρα, σε περίπτωση που από την ταχύτητα μαζεύονται στα τυχώματα το βούτυρο μαζί με τη ζάχαρη, απλά σταματάμε, ανοίγουμε και με μία σπάτουλα κατεβάζουμε το μείγμα, μαζεύουμε τις άκρες, να ξαναμπεί πάλι μέσα και συνεχίζουμε τη διαδικασία. Σκοπός μας είναι να φρατέψει και να λιώσει λίγο η ζάχαρη. Σε περίπτωση που δεν έχετε μεγάλο μίξερ, η ίδια δουλειά βεβαίως μπορεί να γίνει μέσα σε ένα μπολ και με ένα μίξερ χειρός. Είναι το ίδιο πράγμα, απλά θέλει λίγο περισσότερο προσπάθεια. Εφόσον λοιπόν μαλάκωσε και αφράτεψε το βούτυρο με τη ζάχαρη, ξεκινάμε να βάλουμε τα αυγά. Πάμε στα επόμενα υλικά, τα οποία είναι τα υγρά. Τα υγρά είναι το ροδόνερο, το κονιάκ και το γάλα. Πάμε λοιπόν με το ροδόνερο. Το κονιάκ και σιγά σιγά το γάλα. Συνεχίζουμε με τα στερεά. Έχουμε μαλακό αλεύρι, έχουμε baking powder και ψημένα αμύγδαλα για 10 λεπτά στους 100 βαθμούς και φυσικά μετά το βάζουμε στο blender και το κάνουμε σκόνη. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το αλεύρι. Το αλεύρι πάντα όταν μπαίνει σε ένα μεγάλο κάδο που λειτουργεί μόνος του, το βάζουμε σταδιακά. Το τελευταίο αλεύρι που έχει απομείνει, ανακατεύουμε το cornflour για να είμαστε σίγουροι ότι θα πάει παντού. Και μέσα στο τελευταίο αλεύρι επίσης βάζουμε και το αμύγδαλο. Ανακατεύουμε και το ρίχνουμε και αυτό σταδιακά στο μείγμα. Δυναμώνουμε για ακόμα 2 λεπτά. Βλέπουμε ότι ο όγκος του έχει αυξηθεί αρκετά σε μια παχύρευστη κρέμα. Οπότε τώρα πάμε στο ταψί το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να το ψήσουμε, το οποίο θα το κάνουμε σε μιζέ. Σε μιζέ σημαίνει ότι περνάμε πρώτα με βούτυρο και μετά αλευρώνουμε. Και καλό είναι να πάμε και μέχρι τις άκρες επάνω. Τέλεια. Ό,τι έχει περισσέψει το μαζεύουμε σε μια γωνία. Η επόμενη μας κίνηση είναι να ρίξουμε το μείγμα μέσα στο ταψί. Απλώνουμε ώστε να έχει παντού το ίδιο ύψος. Και τώρα είναι η ώρα για το ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε 180 βαθμούς για 30 λεπτά. Μετά χαμηλώνουμε σε 150 και κρατάμε ακόμα για 20 με 25 λεπτά. Πάμε να κάνουμε το γλάσο, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για να γράψουμε πάνω 2020. Για το γλάσο λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε ασπράδι αυγού και άχνη ζάχαρη. 2 υλικά. Το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε μία σακούλα ζάχαροπλαστικής, την οποία δεν την έχουμε κόψει μπροστά, και να βάλουμε το μείγμα μέσα σε αυτό.
Και στο πρώτο μισάωρο που έχει ψηθεί η βασιλόπιτα, δηλαδή λίγο πριν χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία, τραβάμε λίγο, γράφουμε πάνω ό,τι θέλουμε να γράψουμε και την ξαναβάζουμε πάλι για ψήσιμο για ακόμα 20 με 25 λεπτά στους 150 αυτή φορά. Η βασιλόπιτα είναι έτοιμη, την έχουμε βγάλει από το φούρνο. Για να είμαστε σίγουροι ότι έχει γίνει, παίρνουμε ένα ξυλάκι και πάμε στο κέντρο. Τρυπάμε και βγάζουμε το ξυλάκι. Αν το ξυλάκι είναι λερωμένο, αυτό σημαίνει ότι θέλει λίγο ακόμα χρόνο. Για να τη γυρίσουμε είναι πολύ εύκολο. Βάζουμε ένα πιάτο, γυρνάμε, αφήνουμε. Και εφόσον κάναμε τον κόπο να τη φτιάξουμε και έχουμε μια πολύ ωραία βασιλόπιτα μπροστά μας, νομίζω ότι παιδιά μπορούμε να κόψουμε σήμερα την βασιλόπιτα της χρονιάς. Ψήνεστε? Πάμε. Διαλέξτε ποιο κομμάτι θέλετε. Παρακαλώ. Τέλεια. Κομπλέ. Αυτό είναι το κομμάτι. Για τις πιθανότητες. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Χρόνια πολλά. Μπράβο. Καλή χρονιά.